Εντυπωσιακό το θέαμα της ελεγχόμενης εκένωσης του φράγματος από Σελέμη εν ώψη της αυριανής υπερχείλησης του φράγματος. Μέσω ενός αγωγού διοχετεύεται το νερό από το πυθμένα του φράγματος στα ρέματα. Πραγματικά εντυπωσιακό. Υπάρχει όμως και διάσταση της πολιτικής προστασίας και της ασφάλειας. Βρισκόμαστε εδώ σήμερα στη διαδικασία ανοίγματος του αγωγού υπερχείλησης, υπερπλήρωσης του φράγματος. Αύριο θα υπερχειλήσει το φράγμα από Σελέμη με τον καταράκτη να μαγνητίζει και φέτος τα βλέμματα δημοτών και επισκεπτών. Η υπερχείληση του φράγματος από Σελέμη θα διαρκέσει μέχρι τον Απρίλιο με περίπου 70.000 κυβικά μέτρα νερού την ώρα να καταλήγουν στη θάλασσα. Αυτή τη στιγμή το φράγμα έχει πάνω από 23 εκατομμύρια κυβικά. Χθες βράδυ μπήκαν περίπου 2 εκατομμύρια κυβικά μέσα. Αύριο περίπου το μεσημέρι θα έχουμε την υπερχείληση, την πρώτη υπερχείληση για φέτος. Με τα νερά και με τις εισρωές που είχαμε τις προηγούμενες μέρες, είχαμε υπολογίσει ότι Δευτέρα, Τρίτη θα υπερχείλησουμε. Υπερχείλησουμε νωρίτερα γιατί είναι πολλά τα νερά του οροπεδίου. Αυτή τη στιγμή το οροπέδιο έχει γύρω στα 3 εκατομμύρια κυβικά πάνω και συνεχώς ενισχύεται από το ποταμό το Χαβγά. Εν ώψη της αυριανής διαδικασίας της υπερχείλησης, ο Οργανισμός Ανάπτυξης Κρήτης συγκάλεσε σύσκεψη παρουσία του Δημάρχου Χερσονήσου και όλων των εμπλεκόμενων φορέων. Ήδη λήφθηκαν τα αναγκαία μέτρα προστασίας των πολιτών και στόχος όλων είναι όλα να κυλήσουν ομαλά χωρίς προβλήματα. Είναι σημαντικό όμως και το δεύτερο κομμάτι που έχει να κάνει με το κλείσιμο των Ιρλανδικών διαβάσεων, αν θέλετε, μέχρι και τις εκβολές του ποταμού από Σελέμη στην παραλία. Εφιστούμε την προσοχή στους χρήστες των παραποτάμιων οδών να μην υπερβούν εμπόδια, να σεβαστούν τις σημάνσεις, να σεβαστούν τα εμπόδια, καθώς υπάρχει σημαντικός κίνδυνος. Την ίδια ώρα, ο Οργανισμός Ανάπτυξης Κρήτης δίνει τη δυνατότητα στους Δήμους Ηρακλείου, Χερσονήσου και Αγίου Νικολάου να λαμβάνουν μεγαλύτερες ποσότητες νερού μέχρι την περίοδο του Πάσχα. Τους έχουμε καλέσει να παίρνουν νερό χωρίς βλαφών, ορίων κυβικών, μέχρι, υπολογίζουμε, λίγο και μετά το Πάσχα. Στο 100% είναι η πληρότητα του φράγματος ποταμών και σλιμνοδεξαμενή του Αγίου Γεωργίου Σωροπέδιο, ενώ στο 29% ανέρχεται η πληρότητα στο φράγμα Βαλσανιώτη.